Γεια σας παιδιά, Σκέπτικ εδώ. Και Φαρίκο Angel Evie Angel. Και είμαστε στο δεύτερο μάτς του online Greek Tournament που το διοργανώνει ο Angel, ο Ντοτόρ, η Νάκαμα και η Brutal. After ενάντια Nemesis, ελπίζουμε να μην έχουμε τεχνικά προβληματάκια διότι είχαμε τα προηγούμενα λεπτά πάρα πολλά. Μας πήρε ένα μισάωρο και αργήσαμε πολύ. Τέλος πάντων, όπως φαίνεται, θα έχουμε τεχνικά προβλήματα και θα αρχίσουμε με τον Brain, ο οποίος είναι ο Anchor της ομάδας Afterlife. Δηλαδή, τι κάνει? Δηλαδή, ελέγχει τα spawn, κοντρολάρει τα spawn και προσπαθεί να παρέχει τα καλύτερα spawn στην ομάδα του. Όπως βλέπουμε, οι Nemesis έχουν μπει όλοι μες στο hardpoint και όλοι έχουν πάρει τον OBJ roll. Όχι. Βλέπουμε το Purple Book. Είναι μια πολύ έξυπνη τακτική. Έχει ρίξει μια smoke μέσα στο hardpoint και χρησιμοποιεί το thermal για να μπορέσει να το πέσει. Ο Τέο σε ένα 3 kill streak, παιδιά. Σε ένα 3 kill streak. Έχει OBJ roll, όπως βλέπω, από ό,τι έχω καταλάβει. Κοντρολάρει, παίρνει το Hellstorm του. Δυστυχώς πεθαίνει, αλλά έχει το Hellstorm. Θα το χρησιμοποιήσει. Δεν νομίζω να πάλι. Το χρησιμοποιήσει λίγο assist, θα έλεγα. Ένα multi-kill, κυρίες και κύριοι. Παίρνει το teammate του τον Pistol. Αλλά πήρε το teammate του Pistol, δεν πειράζει. Ακόμα ένα καλό triple kill το οποίο θα συνεχίσουμε να βλέπουμε το λογικά θα έπρεπε να αρχίσει να κάνει κάπου εδώ rotate το Brain. Αλλά ο Θεό θα κάτσει, κάνει τα πάντα για την ομάδα του. Για να πάρουν περισσότερους πόντους. Γενικά τον παίχτη έχει κι άλλο Hellstorm, κυρίες και κύριοι. Καθώς οι συμπαίκτες του έχουν. Θα αλλάξουμε λίγο στην άλλη ομάδα εδώ πέρα, δούμε τι θα κάνουμε. Στον Silly Killer, ο οποίος θα παίξει. Θα κοντράρει με τον Τέο. Όχι, θα μπει από την μπροστινή πόρτα. Αλλά ο Τέο έπαιξε sneak και μπήκε και τους βρίσκει από Πάμε να συνεχίσουμε με τον Τέο, παιδιά, γιατί είναι σε ένα 8. Γιατί είναι σε ένα beast mode, θα έλεγα, είναι σε ένα 8-0, κάτι που δεν βλέπουμε συνήθως σε πρωταθλήματα. 9-0, 10-0, κυρίες και κύριοι, σε μέσα και τον Govu. Πάμε στα Silly Killer. Θεϊκό gameplay από τον Τέο θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω. Λογικά αν συνεχίσει έτσι θα είναι ο MVP του game, πιστεύω. Έπαιξε πολύ καλά το ρόλο του. Ας αλλάξουμε στην άλλη ομάδα τώρα όμως. Tundra Fan. Η Nemesis, όπως βλέπουμε, απέχει πάρα πολύ από την After, καθώς η After πάντα όταν προσπαθούν να τους πάρουν το hardpoint το κρατάνε contested και αυτό είναι κάτι πολύ έξυπνο. Εξασφαλίζουν 10 δευτερόλεπτα εδώ πέρα. Εξασφαλίζουν 10 δευτερόλεπτα. Για κάποιο λόγο ο Tundra πάταξε smoke, δεν καταλαβαίνουμε γιατί. Ο Τέο ουσιαστικά σπατάλησε το Hellstorm του, ήταν πολύ ήταν άσκοπη χρήση του χαρακτήρα. Αλλά θα πάμε με τον Brain τώρα. Θα πάμε με τον Brain, τον Angle, τον οποίο δεν τον έχουμε παρατηρήσει και πολύ. Κάθισε λίγη ώρα με το hardpoint. Καλώς αλλάζει τη θέση. Κάποιος είναι δεξιά του, παιδιά. Κάποιος είναι δεξιά του, τον είδε, δεν πειράζει. Ναι, έχασε τα spawn δυστυχώς, άρα σημαίνει ότι όταν οι teammates του πεθάνουν το hardpoint είναι για τους Nemesis. Τώρα και οι δύο παιδιά έχασαν τα spawn. Έχασαν και οι δύο το spawn και βλέπουμε το Silly Killer παίρνει ένα ωραίο kill και πεθαίνει με nade από τον Spectre. Ο Τέο πάλι σε ένα 3 kill streak. Πολύ καλό. Παιδιά είναι 22-3! Παιδιά, ο τύπος, συγγνώμη για τη λέξη, αλλά γαμάει. Εντάξει παιδιά, καλά. Παιδιά είναι σε beast mode, έπαιξε καλύτερα, παίζει καλύτερα από τον καθένα. Καλύτερα, δηλαδή πραγματικά πιστεύω, είναι το καλύτερο game που έχουμε δει. Από τον Τέο τα τελευταία 1,5 χρόνια στο YouTube. Όχι, πλάκα κάνουμε, είναι από τα καλύτερα, ναι, από τα καλύτερα του games, θα πιστεύω. Όλα αλλάξουμε τώρα λίγο στην άλλη. Όπως φαίνεται οι Nemesis δεν μπορούν να νικήσουν σε hardpoint τους. Άρα είναι πολύ νωρίς αυτό για να πούμε. Ναι, αυτό ήταν κάπως, τέλος πάντων. Βλέπουμε τον Mare. Έρχεται το Hellstorm. Έρχεται το Hellstorm του Τέο. Παίρνει 2 άτομα. Ας αλλάξουμε στο Big Lang να δούμε τι θα κάνει, που νομίζω είναι ο Slayer της ομάδας από ό,τι έχω καταλάβει. Γιατί τον βλέπω πολύ συχνά να μένει έξω από το hardpoint. Θα πάμε σε full screen λοιπόν με τον PC Lang. Όχι, τώρα έχει πάρει ο BJ roll. Κάποιος της κάλεσε να δούμε. Τον τρώει, αλλά είναι contested. Και οι Nemesis παίρνουν τον ρόλο του hardpoint. Πάμε να δούμε τι θα κάνει ο Silly Killer, ο οποίος έχει οι Nemesis, οι After αρχίζουν και κάνουν rotate όπως βλέπετε στο hard κάτω δεξιά, ναι. Ήδη ένας έχει πάει στο hardpoint. Ο Brain εδώ πέρα με 2 μπροστά του δεν θα καταφέρει. Ο Brain όχι, δεν θα καταφέρει με το M8, αλλά όπως φαίνεται έχει καλά spawn, έχει καταφέρει και έχει decent spawns, δηλαδή μέτρια spawns. Θα φάει έναν για να δούμε τι μπορεί να κάνει. Παίζει πολύ πάση, παιδιά. Ο Τέο! Ο Τέο! 35-8, παιδιά, νομίζω ότι ο MVP έχει βγει από τώρα. Ναι, είναι ο Τέο.
Παιδιά, δεν το περίμενα από τον Ντέο, καθώς έχει αποδεχτεί πολλές φορές ότι ο Brain είναι καλύτερος από αυτόν. Το έχω δει πολλές φορές, έχω δει δηλαδή άπειρες φορές ο Brain έχει καλύτερα gameplays. Και όμως όπως φαίνεται ο Τέο... Έχει βγάλει παιδιά το σκορ ένας αγώνα μέσα στα πρώτα 5 λεπτά. Ο Τέο όπως φαίνεται μας έδειξε τι μπορεί να κάνει, τον είχαμε παρεξηγήσει πιστεύω. Και μας έδειξε τι μπορεί να κάνει, μας έδειξε τον πραγματικό Τέο. Θα πάμε άλλη μια φορά full screen με τον Τέο. Με τον Τέο όπως έχουμε δώσει πολύ μεγάλη βάση και θα συνεχίσουμε να δίνουμε βάση. Καθώς εντάξει το σκορ του είναι... Δεν μπορώ να πάω να σχολιάσω. Αυτό θα μπορούσε να είναι ένα πάρα πολύ καλό σκορ. Αυτό το gameplay, για να ξέρετε παιδιά, λογικά θα ανεβεί στο κανάλι του Τέο. Για να το δείτε όλοι καθώς. Όσο λέτε πάμε να μετακινήσει στο Sentry. Ναι, πάει να μετακινήσει στο Sentry ο Τέο. Το ζήτημα είναι μην το σκοτώσουν στο μετακινεί γιατί έτσι θα το χάσει. Το βάζει σε ένα καλό σημείο. Κάνει κονιτές στο hardpoint. Πεθαίνει ο Ben Bobu και ο Silly Killer καταφέρουν και παίρνουν 2 άτομα. Και είναι 3 άτομα. Πεθαίνει. Ας αλλάξουμε στον Tundra Fan, μιας και δεν τον έχουμε δει καθόλου. Για να δούμε τι θα κάνει. Έχει το MV7, έχει Blind Eye, αλλά δεν το βρίσκω πολύ χρήσιμο. Ο Τέο πάλι ένα ωραίο double kill, ο Tundra Fan θα... Ο PC Lang σε ένα 3 kill streak παιδιά. Για να δούμε ο PC Lang τι μπορεί να κάνει. Κάνει pre-fire, το παίρνει. Για να δούμε, δεν πεθαίνει κυρίες και κύριοι από την grenade. 10 δευτερόλεπτα, ο Brain, για να δούμε στο Brain. Για να αλλάξουμε στο Brain, να δούμε αν θα κάνει rotate για το επόμενο hardpoint, καθώς την προηγούμενη φορά έχασε τα spawns. Έχασε τα spawns. Ο PC Lang είναι σε ένα... Και πέχνει, εντάξει. Ο Brain όμως είναι σε ένα 3 kill streak. Για να δούμε, έχει lag machine, κάτι που δεν το βλέπουμε συχνά σε competitive και γενικώς hardpoint λαγκάρι μου φαίνεται. Λαγκάρι λίγο, τέλος πάντων. Είμαστε ακόμα στο θα πάμε λίγο σε full screen μαζί, θέλω να χρησιμοποιήσει το live. Να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσει το live machine, ναι, όπως είπα Angel. Δυστυχώς έχει ένα μειονέκτημα. Για πες μου Angel, τι πιστεύεις για τον Deo σε αυτό το match. Πες μου τι μπορείς, τι πιστεύεις. Το έχει πάρει όλο πάνω του, εντάξει. Δεν μπορώ να πω πως κάνει κάρι την ομάδα, αλλά κάνει κάρι την ομάδα. Εντάξει. Η φωνή ήταν 12, εντάξει. Για να δούμε μπορεί να φτάσει στα 60. Εγώ πιστεύω ότι θα φτάσει. Ναι. Ή έκρες αν χάσουμε τώρα. Δεν είναι τόσο μακριά το σκορ. Ναι, αλλά ο Τέο όπως φαίνεται έχει πολύ καλά gun skills όπως φαίνεται, ενάντια τους. Δηλαδή τους έχει πολύ καλύτερα gun skills, τους έχει καταφέρει να κρατήσει πολλές φορές contest το hardpoint. Θέλω να δούμε εδώ το Brain, ο οποίος θέλω να δω πότε θα αρχίσει να κάνει rotate για το next hardpoint. Γιατί έχουν μείνει 5 δευτερόλεπτα. Έχει αργήσει. Έχει αρχίσει ήδη. Έχει καλύτερη θέση από τους αντίπαλους παίκτες, οπότε πιστεύω έχουν και τα spawn. Για να αλλάξουμε στον Silly Killer X. Έρχονται 5, είναι 4 άτομα μπροστά στο Brain. Παίρνει τον Silly Killer, για να αλλάξουμε στο Silly Killer να δούμε τι θα κάνει εφόσον έχει πάρει. Εδώ ένα πολύ έξυπνο παιχνίδι από τον Marek. Πάει πίσω από τους αντίπαλους. Παίρνει ένα στα doubles, θα πρέπει να πέσει κάτω. Πολύ ωραία κίνηση. Πετάει grenade, αν και τα αυτοκίνητα έχουν εκραγεί, δεν πειράζει. Ο Brain μου ξέρει 4 kill streak. Παίζει με Orbital Vision. Εύχομαι να μην το φέρει, θα πρέπει να το λήξουμε. Ναι, αν το φέρει το Orbital Vision, παιδιά, θα πρέπει να το λήξουμε δυστυχώς και το match θα το πάρει after. Αλλά δεν νομίζω να το κάνει, δεν νομίζω να φέρει το τέτοιο. Όχι, είναι το κινητό μου, είναι το laptop μου, ήρθε ένα email, συγγνώμη. Ναι, καλά, σκάσε email. Σκάσε! Σκάσε! Εντάξει, σκάσε, συγγνώμη για την διακοπή. Παιδιά, η άλλη ομάδα έχει ετοιμαστεί ήδη για το next hardpoint. Θέλω να δω εδώ πέρα τι θα κάνει ο Tundra Fan, ο οποίος είναι ουσιαστικά πολύ μπροστά και μπορεί να διακινδυνεύσει τα spawns με αυτόν τον τρόπο. Ναι, είναι πολύ μπροστά από Ο Bendaboo παίρνει το kill. Παίρνει το kill και νομίζω έχουν πάρει τα spawns. Πιστεύω παιδιά πως αυτό θα είναι τουλάχιστον 20 δευτερόλεπτα για την ομάδα του Silly Killer. Ο Bendaboo κάνει και με lag, δίνει τον καλύτερό του εαυτό. Ο Pick Lang έφαγε τον εαυτό του, αυτό του δίνει 5 δευτερόλεπτα delay. Δεν πειράζει. Έχουν decent spawns. Όμως θα γυρίσουμε στο Brain. Ο οποίος έχει να αντιμετωπίσει 3 άτομα από την αντίπαλη ομάδα. Παίρνει τα 2. Είναι σε ένα 3. Πεθαίνει και πεθαίνει από την Grenade από το Silly Rex. Είναι πολύ καλή θέση. Όπως κατάλαβα, νομίζω ότι ο Bendaboo έχει τον anchor ρόλο από ό,τι κατάλαβα. Γιατί τον είδα πολλές φορές να μένει έξω από το hardpoint. Για να δούμε. Θέλω να πάμε στο Spectre που δεν έχουμε τόσο πολύ βάση σε αυτό το παιχνίδι. Να δούμε τι θα κάνει. Για να δούμε λίγο το score, να δούμε ο Τέο. Να δούμε που έχει φτάσει. Παιδιά ήταν στα 50 kill. Και εδώ και 2 λεπτά έχει πάρει μόνο 4 kill. Εντάξει. Πιστεύω ότι οι Nemesis κατάλαβαν. Ναι, άρχισαν να μπουν στα παιχνίδια. Ναι. Δεν πειράζει, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Ο Marek με ένα πολύ ωραίο. Ο Spectre πήρε sniper, δεν θέλω να το δω αυτό. Παίρνει ένα kill μαζί του. Να δούμε την τακτική. Δεν είναι κάτι που το βλέπω συχνά, ειδικά μπαλίστα. Αλλά όπως φαίνεται, έχει πάρει 2 αλλά όπως φαίνεται το χρησιμοποιεί σωστά. Εδώ που κάνει τη φώνα. Θα πρέπει να αντιμετωπίσει ένα από τα δεξιά του, δεν τον έχει δει.
Και η άλλη ομάδα πήρε ένα Μάρεξ, sniper. παιδιά, παίρνει double kill μετά SVU, δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου SVU. Ναι, ούτε εγώ. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Όπως φαίνεται οι After έχουν καταλάβει ότι έχουν νικήσει. Γι' αυτό ακριβώς έχουν σταματήσει να παίζουν σοβαρά. Όπως φαίνεται σε αυτόν τον αγώνα θα μας χωρέσουν, δεν δώσαν πολύ βάση στην Nemesis, αλλά στο Ethnic Destroy που είναι το επόμενο game θα δώσουν περισσότερη βάση, διότι ο Τέος από την ομάδα After ήταν σε beast mode και πιστεύω ότι έπρεπε να δώσουμε βάση στους After. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο, κάντε like, subscribe αν δεν έχετε κάνει στον Τέο. Λογικά αυτό κάνουμε ένα comment, πείτε μας αν έκαναν λάθη, αν δεν έκαναν. Ο Τέο όπως βλέπουμε Final Kill Cam, για να δούμε τα τελικά σκορ. Δεν μπορούμε να δούμε τα τελικά σκορ, δεν πειράζει. Νομίζω κάπου 55, να το. 58-21, πολύ καλά. Όλοι θετικοί εκτός από τον Spectre, δεν πειράζει. Όπως είπα, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο, like, subscribe, comment και θα τα πούμε σε λίγο που θα δείτε το Ethnic Destroy. Ευχαριστώ που είδατε και είμαι ο Skeptic.